Hey guys, what? Συγγνώμη, δύναμη συνήθειας. Hey, γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Αυτό είναι ένα κανάλι στο οποίο μιλάμε για οτιδήποτε έχει σχέση με κόμιξ, όπως νέες κυκλοφορίες, ιστορίες, συγγραφείς, σκετσογράφους ή ταινίες βασισμένες σε κόμιξ. Το σημερινό βίντεο θα είναι αρκετά διαφορετικό από τα προηγούμενα, για δύο λόγους. Πρώτον, θα μιλήσω για κόμιξ της DC, το οποίο δεν συνηθίζω γιατί δεν διαβάζω τόσα κόμικ της DC όσο της Marvel, και δεύτερον γιατί θα μιλάω στα ελληνικά όπως έχετε ήδη καταλάβει. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω τους τόμους Α, Β και Γ του Batman ο θάνατος της οικογένειας, που είναι η ελληνική μετάφραση της ήδη υπάρχουσας αμερικάνικης ιστορίας, γι' αυτό και δεν θα έχει νόημα να μιλάω στα αγγλικά για ελληνικούς τόμους. Μπορεί να κάνω αργότερα βίντεο που θα μιλάω για την ιστορία μόνο στα αγγλικά, στο ίδιο στυλ που έκανα και το βίντεο με το Axis, αλλά ας το δούμε αργότερα αυτό, ok. Τώρα, χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση, ας ξεκινήσουμε. Καταρχάς, τα παιδιά ας αποχωρήσουν γιατί υπάρχουν πολλές βίαιες σκηνές στο κόμικ. Λοιπόν, ο τρόπος που θα κάνω την παρουσίαση θα είναι όπως την έκανα και στο βίντεο με δεδομένο σημείωσης. Οπότε, όσοι το έχετε δει, ξέρετε πώς θα πάει το όλο πράγμα. Θέλω να ευχαριστήσω έναν φίλο μου που μου δάνεισε τα κόμιξ και με άφησε να τα κρατήσω όσο θέλω για να φτιάξω και το βίντεο. Τα συγκεκριμένα δεν τα είχα, αλλά τώρα θέλω να τα αγοράσω και για μένα και μέχρι το τέλος του βίντεο θα καταλάβετε γιατί. Η τόμη αυτή είναι ουσιαστικά το Batman Volume 3 Death of the Family, χωρισμένο σε τρία μέρη, τρεις τόμους. Για αρχή ας μιλήσουμε για το εξώφυλλο. Όπως βλέπετε και στους τρεις τόμους είναι ακριβώς το ίδιο, και απλά έχει τα γράμματα α, β, γ, οπότε θα πάρουμε απλά το ένα από αυτά για να δείτε πώς είναι, γιατί δεν έχει νόημα να καθόμαστε να βλέπουμε το καθένα μόνο του, αφού το ίδιο πράγμα είναι όλα. Το εξώφυλλο είναι σχεδιασμένο από τον Greg Capullo και όπως βλέπετε η ελληνική έκδοση είναι από τις εκδόσεις Oxy, που όπως και οι εκδόσεις Anubis έχει βγάλει γενικά πολλά άλλα Marvel και DC Comics. Ο τίτλος, όπως έχω προαναφέρει, είναι «Ο θάνατος της οικογένειας», στα αγγλικά «Death of the Family», που είναι ξεκάθαρα αναφορά στο παλαιότερο κόμικ του 1988, «Death in the Family», στο οποίο ο Τζόκερ σκοτώνει τον Jason Todd, που ήταν τότε ο Ρόμπιν και μετά από χρόνια επέστρεψε ως Red Hood. Ο τίτλος αυτός λειτουργεί σαν hint ότι ο Τζόκερ θα επιστρέψει, και αντί να σκοτώσει ένα μέλος της οικογένειας, θα σκοτώσει ολόκληρη την μπατοφαμίλια αυτή τη φορά. Δηλαδή δεν θα είναι ένας θάνατος στην οικογένεια, θα είναι θάνατος της οικογένειας. Φυσικά, το αν απλά θα κάνει απόπειρα ή αν θα το καταφέρει, το αφήνω να το ανακαλύψετε μόνοι σας. Λοιπόν, εδώ στο κάτω μέρος έχουμε ένα κομμάτι της δημιουργικής ομάδας, Scott Snyder, Greg Capullo και Jonathan Glabion. Φυσικά, δεν είναι μόνο αυτοί που συνέβαλαν στη δημιουργία του κόμικ. Εδώ είναι όλοι όσοι βοήθησαν. Συγγραφείς δηλαδή, σχεδιαστές, χρωματιστές, letterers. Και εδώ κάτω-κάτω λέει και όλος ο Batman δημιουργήθηκε από τον Bob Kane. Ο Bob Kane ήταν ο σχεδιαστής της πρώτης ιστορίας στην οποία εμφανίστηκε ποτέ ο Batman στο Detective Comics 27. Αν και πιστεύω ότι εδώ θα έπρεπε να είχαν γράψει και το όνομα του Bill Finger, γιατί ο Batman δεν δημιουργήθηκε μόνο από τον Bob Kane, το σχεδιαστή του, ήταν και κάποιος που έγραψε την ιστορία στην οποία εμφανίστηκε. Και γενικά πιστεύω ότι στα comics δεν υπάρχει μόνο ένας δημιουργός. Είναι πάντα κάποιος που σκέφτεται την ιστορία και τη γράφει και κάποιος που τη σχεδιάζει. Οπότε όταν μιλάμε για comics υπάρχουν πάντα δύο δημιουργοί, δύο συνδημιουργεί ενός χαρακτήρα. Εκτός αν φυσικά υπάρχει ένα άτομο που κάνει όλες τις δουλειές. Εκεί σε αυτή την περίπτωση, ναι, εκεί είναι ένας δημιουργός. Όπως ας πούμε είναι ο Carl Barks, που αυτός ήταν μόνος του δημιούργησε τον θείο Scrooge, δηλαδή εκείνος έγραψε την ιστορία, εκείνος σχεδίασε. Οι Tom κυκλοφόρησαν στην Ελλάδα το 2019 με σκοπό τον εορτασμό των 80 χρόνων, 80 χρόνων παιδιά, από την πρώτη εμφάνιση του Batman. Και γι' αυτό έχει εδώ πέρα και αυτή η στάμπα που λέει Batman 80 Years. Και στην πραγματικότητα η εικόνα που έχει εδώ πέρα είναι από το εξώφυλλο του Detective Comics 27, την πρώτη εμφάνιση του Batman. Και fun fact,
Η DC στην πραγματικότητα ονομάζεται Detective Comics. Δηλαδή τα αρχικά DC βγαίνουν από το Detective Comics. Και όντως για κάμποσο καιρό έτσι ονομάζονταν στην αρχή, αλλά μετά το κόντυναν και το κάνανε DC Comics. Που αν θέλετε τη γνώμη μου είναι λίγο χαζό. Γιατί όταν λες DC Comics είναι σαν να λες Detective Comics Comics. Τέλος πάντων. Νομίζω τώρα μπορούμε να δούμε και το πιστόφυλλο. Εντάξει, φυσικά δεν έχει τίποτα εδώ πέρα, δεν είναι χοντρή η ράχη για να υπάρχει κάτι γραμμένο εδώ. Οπότε περνάμε κατευθείαν εδώ πέρα. Αυτή εδώ πέρα είναι μια σκηνή από το, νομίζω, Batman Volume 2 15, το οποίο ασκά είναι εδώ πέρα, ε. Κάπου εδώ, να το. Ναι. Έχω χρησιμοποιήσει αυτό εδώ το πάνελ. Εδώ έχουμε και μια σύνοψη της ιστορίας. Όποιος θέλει ας πατήσει pause εδώ πέρα αν θέλει να διαβάσει. Ούτως ή άλλως θα μιλήσω και θα πω και λίγα πράγματα για την ιστορία αργότερα, οπότε δεν ξέρω, κάντε ό,τι θέλετε. Και εδώ κάτω-κάτω μας λέει ότι αυτή είναι η συγκεντρωτική έκδοση των Δευχών 13 με 14 από το Batman Death of the Family. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει ένα λάθος. Δεν είναι εδώ και κανένα τεράστιο λάθος, αλλά εξακολουθεί να είναι λίγο ακριβές. Γιατί αυτό, λοιπόν. Έχουν γράψει ότι είναι τα τεύχη 13 με 14 από το Batman Death of the Family. Όχι, είναι τα τεύχη 13 με 14 από το Batman Volume 2. Δηλαδή το run του Scott Snyder στο Batman. Τέλος πάντων. Death of the Family είναι απλά το όνομα της ιστορίας. Δεν είναι το όνομα της σειράς. Εδώ πέρα θέλω να πούνε ότι είναι τεύχη τάδε από τη σειρά τάδε και έχουν βάλει απλά ότι είναι τεύχη τάδε από μια ιστορία. Και τα εξώφυλλα και τα πιστόφυλλα σε όλα τα τεύχη είναι ίδια, οπότε το ίδιο λάθος έχει γίνει και εδώ και εδώ. Και βασικά το ίδιο λάθος έχει γίνει και στο Batman Endgame. Να, πάλι το ίδιο. Αλλά θα μιλήσουμε γι' αυτό αργότερα σε άλλο βίντεο. Εντάξει, δεν είναι και τόσο τραγικό λάθος αυτό. Και αν κοιτάξουμε μέσα στον τόμο, θα δούμε ότι εδώ πέρα έχουν βάλει τη σωστή σειρά. Να, όπως λέω, εδώ πέρα λέει συγκεντρωτική έκδοση των τευχών Batman 13 με 14, όχι Death of the Family 13 με 14. Που σημαίνει μάλλον ότι ήταν άλλος αυτός που έγραψε ότι ήταν να γράψει εδώ μέσα και άλλος αυτός που έφτιαξε το πιστόφυλλο, δηλαδή την ελληνική έκδοση, οπότε μάλλον υπήρχε κάποια συνεννοησία, δεν ξέρω. Αλλά όπως είπα δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο αυτό. Τέλος πάντων, ας δούμε το εσωτερικό. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάλι μια σκηνή από το Batman 15 που είναι στον δεύτερο τόμο. Και είναι ακριβώς εδώ. Είναι αυτό το πάνελ από το Batman 15. Εδώ είναι η δημιουργική ομάδα που είπαμε πριν. Εδώ έχουμε τους συντελεστές της ελληνικής έκδοσης που ειλικρινά έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά. Δηλαδή είναι όλα πολύ προσεγμένα. Το αξίζουν συγχαρητήρια γιατί μπορεί να κάνουν λάθος με τον τίτλο της σειράς, τους το συγχωρώ, αλλά όλα τα άλλα τα έχουν προσέξει όσο δεν πάει. Βάζουν συχνά σημειώσεις σχετικά με τα προηγούμενα γεγονότα που δεν υπήρχαν στο αρχικό κείμενο για να βοηθήσουν τον αναγνώστη που δεν έχει διαβάσει τα προηγούμενα τεύχη και δεν ξέρει τι έχει γίνει. Και επίσης, η μετάφραση είναι πάρα πολύ καλή, σχεδόν άψογη, κάθε μικρό λαθάκι υπάρχουν, αλλά εντάξει, λογικό είναι να υπάρχουν πάντα, θα υπάρχουν και κάποια λάθη σε μετάφραση. Αλλά γενικά έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Λοιπόν, εδώ είναι το εξώφυλλο του Batman 13, το οποίο εδώ πέρα είναι στην κανονική έγχρωμη έκδοση και εδώ είναι για κάποιο λόγο ασπρόμαυρο, που το κάνουν αυτό για όλα τα εξώφυλλα για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Δηλαδή, πάμε και στο εξώφυλλο. Να, εδώ πέρα αυτό. Είναι, το ασπρόμαυρο, είναι εδώ πέρα δηλαδή η έγχρωμη έκδοση και εδώ είναι ασπρόμαυρο. Δεν ξέρω, μπορεί απλά θέλουν να δώσουν κάποια έμφαση σε αυτό που έχει κάνει τα μελάνια, τον Γκλάπιον. Το χαρτί είναι αρκετά καλή ποιότητα και είναι και κάπω γυαλιστερό όπω βλέπετε. Αρκετά γυαλιστερό. Και αν πάμε στο πίσω μέρο, έχουμε κάποια έξτρα.
Να έχουμε εναλλακτικό εξώφυλλο για το Batman 13. Εδώ βέβαια τυχαίνει να έχουμε μόνο ένα έξτρα, αλλά έχουμε και άλλα έξτρα στο δεύτερο τόμο. Έχουμε και άλλα, πάλι εναλλακτικό εξώφυλλο, κάποια σκίτσα για τον Τζόκερ από τον Γκρέκ Καπούλο. Και πάλι στον τρίτο τόμο έχουμε και κάποια εναλλακτικά εξώφυλλα. Και βασικά αυτά είναι έτσι χωρισμένα γιατί κανονικά ήταν όλα αυτά ήταν ένα βιβλίο, ένα τόμος, συνολικά 170 σελίδες περίπου, και όλα αυτά ήταν τα έξτρα στο τέλος που τελικά τα πήραν απλά και τα χωρίσανε και βάλανε από λίγα σε κάθε τεύχος για να στο τέλος να τα μαζέψουν όλα δηλαδή. Και οι τρεις τόμοι μαζί, όπως είπα, είναι γύρω στις 180-170 σελίδες νομίζω. Δηλαδή όσο είναι η αρχική η αμερικάνικη έκδοση. Και γενικά αυτή η τόμη είναι ό,τι περιμένει κανείς από την Οξύ. Αρκετά καλά φτιαγμένη, καταλαβαίνεις ότι έχει πέσει δουλειά για να βγουν όπως βγήκαν, και προσωπικά το μόνο μου πρόβλημα είναι το γεγονός ότι δεν βγήκαν ως ένας ενιαίος τόμος όπως η κανονική έκδοση. Νομίζω ότι θα έδειχνε πολύ πιο ωραίο έτσι, αλλά καταλαβαίνω ότι βγήκε όπως βγήκε γιατί θα το έβγαζαν ως ένθετος εφημερίδα, οπότε δεν μπορούσαν να βάλουν μέσα στην εφημερίδα ολόκληρο βιβλίο. Θα ανέβαινε και πολύ περισσότερο για τιμή της εφημερίδας, για όσους την ήθελαν μόνο για την εφημερίδα και όχι για το ένθετο. Αλλά μια χαρά δουλειά έκαναν οι άνθρωποι, ακόμα και με αυτές τις συνθήκες, οπότε δεν παραπονιέμαι καθόλου. Τώρα ας μιλήσουμε για την ιστορία. Κανονικά η ιστορία είναι πολύ μεγαλύτερη γιατί έχει και κάμποσα tie-ins, δηλαδή φτάνει γύρω στα 20 κάτι τεύχη. Αλλά εδώ παίρνουμε τη βασική ιστορία, δηλαδή το Batman Volume 2 13 μέχρι 17. Τα παιδιά, όπως είπα προηγουμένως, ας αποχωρήσουν αν δεν έφυγαν πριν, γιατί υπάρχουν πολλές βίαιες σκηνές στο κόμικ και ειδικά τώρα που θα τα δείξω και κάποιες από αυτές, κάποιες σελίδες, δεν θα ήθελα να τις βλέπουν. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να το κάνω αυτό όσο πιο spoiler free γίνεται, σε περίπτωση που θέλετε να το πάρετε κι εσείς και δεν θέλετε να σας το χαλάσω όλο αυτό. Αν θέλετε να μιλήσω όμως για ολόκληρη την ιστορία, με spoiler φυσικά, πείτε μου στα σχόλια. Μετά από τα γεγονότα του καινούριου run του Detective Comics, το Detective Comics Volume 2 νούμερο 1, ο Joker δεν έχει πια φάτσα. Και τι είναι ο Joker, ο πρίγκιπας του εγκλήματος, χωρίς το γελαστό του προσωπάκι. Γι' αυτό και επεκτείθεται στους αστυνόμους του GCPD, δηλαδή της αστυνομίας του Gotham, για να πάρει πίσω το πρόσωπό του που φυλασσόταν στο αστυνομικό τμήμα της Gotham εκεί πέρα δηλαδή. Και έτσι ο Batman μαθαίνει ότι ο Joker έχει επιστρέψει και ότι είναι αποφασισμένος να σκοτώσει κάθε άνθρωπο για τον οποίο νοιάζει τον Batman. Ο Joker σε αυτή την ιστορία γενικά φαίνεται να είναι πιο βίαιος από ποτέ. Βασικά εντάξει, ας είμαστε ειλικρινείς, υπήρξε και πιο βίαιος, αλλά γενικά δεν περίμενες τόση πια σκοτεινιά από τον Joker. Δηλαδή ο τύπος έχει βγάλει τη μούρη του και σκοπεύει να βγάλει και μούρες άλλων. Δηλαδή, δείτε τον. Είναι φούλε διαστικός και όσο περνάει και η ώρα, νομίζω κυτρινίζει λίγο η φάτσα του. Νομίζω σαπίζει, χαλάει, δεν ξέρω τι γίνεται. Αλλά γενικά κυτρινίζει κιόλας και είναι φούλε διαστικός. Τέλος πάντων, στο θέμα μας τώρα. Πρώτος στόχος του Τζόκερ είναι ο Άλφρεντ, τον οποίο και απαγάκι. Και η επόμενη στη λίστα του είναι όλοι οι υπόλοιποι μπατοφαμίλια, δηλαδή Nightwing, Robin, Batgirl, τους οποίους βλέπουμε στο δεύτερο τόμο. Δεν είναι φαντασίωση, αλλά μετά τα βλέπουμε και κανονικά, ορίστε. Nightwing, Robin, Batgirl, Red Hood και Red Robin. Και το αστείο είναι ότι σχεδόν όλοι εδώ είναι παλιοί Robin, δηλαδή αυτός είναι ο τωρινός Ρόμπιν, αυτός είναι ο πιο παλιός Ρόμπιν, αυτός είναι λίγο πιο παλιός Ρόμπιν, αυτός είναι πιο παλιός Ρόμπιν. Μόνο η Batgirl δεν είναι Ρόμπιν εδώ πέρα. Και ο Batman, φυσικά. Τέλος πάντων, ο Τζόκερ για να πετύχει το σκοπό του παίρνει με το μέρος του παλιούς εχθρούς του Batman, και υπάρχει σε κάθε τεύχος μία παραπάνω ιστορία που τον δείχνει και καλά να στρατολογεί και άλλους κακούς. Δηλαδή εδώ είναι με τον Πιγκουίνο.
Και στρατολογεί επίσης και τον Ρίτλερ, τη Harley Quinn φυσικά την είχε βάλει και στο πρώτο τεύχος να επιτεθεί στον Batman. Τον Two-Face. Τα πράγματα γενικά φαίνονται πολύ άσχημα για τον Νυχτεριδάκο, αλλά θα σας αφήσω να μάθετε μόνοι σας στη συνέχεια για να μην το χαλάσω για όσους θέλουν να τον πάρουν. Η τόμη σε εμφάνιση είναι πολύ ωραία και θα προτιμούσα κάθε τόμος να είχε ένα διαφορετικό εξώφυλλο. Γιατί όπως βλέπετε εδώ πέρα όλοι έχουν ακριβώς το ίδιο, το οποίο είναι λίγο βαρετό. Αλλά εντάξει, ξέρω ότι είχαν πάρει μία ενιαία έκδοση και τη χωρίσαν σε τρία μέρη, οπότε ένα εξώφυλλο είχαν και αυτοί διαθέσιμο, δεν μπορούσαν να κάνουν και πολλά. Βέβαια θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν κάποιο από τα εξώφυλλα των έξτρα ή κάποιο απλά εξώφυλλο που να έχει μέσα κάποιο εξώφυλλο από τα τέτοια εδώ πέρα, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Όσο για την ιστορία, είναι απλά απίθανη. Έχει ό,τι περιμένεις από μια ιστορία Batman, αλλά και πολλά παραπάνω. Έχει φυσικά αυτή η χαρακτηριστική νταρκίλα του Batman και είναι και γεμάτη αγωνία ως το τέλος. Ο Σνάιντερ έχει κάνει ξεκάθαρα ένα από τα καλύτερα run του Batman, αν σκεφτούμε ότι είναι ο ίδιος που έκανε και το Court of Owls. Για να μην αναφέρω κιόλας αναφορές σε παλαιότερες ιστορίες που ταιριάζουν τέλεια σε ένα τεύχος για τα 80 χρόνια Batman. Αν και όταν βγήκε η ιστορία ήταν για τα 75 χρόνια Batman νομίζω. Για τα 80 τη βγάλανε στην Ελλάδα το 2019. Και παρόλο που τους τόμους αυτούς μου τους έχει δανείσει ένας φίλος μου, σκέφτομαι σοβαρά να τους πάρω για να τους έχω και εγώ. Ήταν απλά τόσο καλή. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το Batman, ο θάνατος της οικογένειας. Ελπίζω να βρήκατε το βίντεο χρήσιμο και αν σας άρεσε πραγματικά, μπορείτε να με υποστηρίξετε κάνοντας like, εγγραφή και πατώντας και το καμπανάκι. Μέχρι την επόμενη φορά, adio true believers! Το αληθινή πιστή δεν ακούγεται καθόλου cool. Οπότε και στα ελληνικά βίντεο True Believers θα σας λέω. Α, και για εσένα που φτάσες μέχρι το post-credit, το επόμενο βίντεο έχει πάλι Batman.